Καλώς ήρθες στο Moondogs Whisky Festival. Καλώς σας βρήκαμε. Δάμε, θέλουμε να μας πεις δύο λόγια. Ποιος είσαι, τι κάνεις με το whisky, γιατί είναι Κιθρέα, γιατί πες μας έτσι 3-4 πράγματα. Την ιστορία. Η ιστορία ξεκινάει το 2008 στο Walnut Shade στο Μιζούρι, όπου μετά από μια καριέρα σε μια εταιρεία η οποία παρήγαγε, σχεδίαζε εργοστάσια παραγωγής εθανόλης για την βιομηχανία, αποφάσισα ότι είναι καλύτερα να το βάλεις στο βαρέλι παρά στο τάγκι της πεζίνας. Λοιπόν, και επειδή ήθελα να αλλάξω γενικά να αλλάξω χώρο, αποφάσισα ότι ήθελα να μπω στο χώρο της απόσταξης. Λοιπόν, η απόσταξη ξεκίνησε στο Μιζούρι, δηλαδή με τον παλιό, τον παραδοσιακό τον τρόπο, χάλκινον αποστακτήρα, φωτιά και πολύ μεράκι και κόπο, με moonshine, corn whisky, ρούμι και malt whisky. Λοιπόν, μετά από περίπου 8 χρόνια αποφασίσαμε με τη γυναίκα μου ότι θέλουμε να έρθουμε πίσω Κύπρο, αλλά δεν πρόκειται να αλλάξω τούτον που έκανα. Οπότε σχεδίασα έναν καινούριο αποστακτήριο με το ότι τελευταία λέξη τεχνολογίας έχει πάνω στο χώρο της απόσταξης. Εργονομικών, αποτελεσματικών, οικονομικών, κάνω χρήση της ηλιακής ενέργειας, ηλεκτρισμό, κανέναν κίνδυνο με safety features, και ο σκοπός είναι η παραγωγή κυπριακών αποσταγμάτων από κυπριακή πρώτην ύλη. Κυπριακή πρώτην ύλη, κυπριακά αποστάγματα, μια γεύση της Κύπρου στον μπουκάλι. Και φτάνουμε στην Κιθρέα. Όταν έκανα την έρευνα μου για τα κλιθάρια, έδωκα πάνω σε ένα κλιθάρι το οποίο ήταν εξάστικο και ονομάζεται Κιθρέα. Το εξάστικο το κλιθάρι έχει μεγαλύτερη ενζυμική δύναμη από το δίστικο που είναι τα περισσότερα κλιθάρια. Μάλιστα. Τι σημαίνει το? Σημαίνει ότι μετατρέπει περισσότερο άμυλο σε ζάχαρη. Έχει πιο πολύ δύναμη να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Οπότε όταν κάναμε τα τεστ μας, τούτον ευκήκε μπροστά από τα άλλα. Δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα άλλο, δεν κοίταξα πίσω. Και μόνο και κυπριακή ποικιλία, πάνω χαρά σου, βοηθά και το κλίμα και όλα. Ακριβώς, ανθεκτικό στην ανομβρία, έχει συνεργασία με το Υπουργείο Γεωργίας, να αναπτύξουμε περισσότερο την ποικιλία, είναι ενδυμική ποικιλία. Έρχεται από περιοχές κοντά στο αποστακτήριο ή πιάνεις πουλή στην Κύπρο? Πιάνω πουλή στην Κύπρο, αλλά το κόλπο είναι να κάνεις καλή πρόβλεψη όσον αφορά τον καιρό. Εντάξει. Εάν είμαστε ενδοχώρα πρέπει να έχουμε νερά. Αν είμαστε παραλιακά, πάμε στην παραλία όταν έχουμε έναν ομβρία. Είδες καθόλου διαφορά αν το κρυθάρι, ας πούμε, που την επαρχία Λευκωσίας, που Λεμεσόν ή που βουνών προς θάλασσα, έχει διαφορά? Έχει μεγάλη διαφορά. Έχει μεγάλη διαφορά, είναι τα χώματα. Η πατάτα του τα κοτσινοχώρκα και η πατάτα του. Όταν φτάσεις όμως στο moonshine, ας πούμε, στο new make, καταλάβεις τη διαφορά? Καταλάβεις. Και αν έπρεπε να κρατήσεις κάποια για να... Ωραίο παιχνίδι τούτο. Φυσικά. Για κάποιον να γνωρίσει τη διαφορά. Το τερουάρ το λεγόμενο που προσπαθούν να κάνουν κάποια distillery. Ήταν καλό να φύλαγες κάποια μπουκαλούθια από actual terroir new make, που κάποια... Και ποιος σου είπε ότι είναι? Μας το είπες να έρθουν να δοκιμάσουμε τώρα που μας το είπες. Καλέστηκα από μόνος μου τώρα, κατάλαβες που το έπαιρνα το πράγμα. Λοιπόν, να βάλουμε και... Να το δοκιμάσουμε. Να πούμε ότι τούτο είναι το πρώτο batch, το δεύτερο batch. Αυτό είναι το δεύτερο batch, αυτό είναι cask strength. Να πούμε ότι είχε κυκλοφορήσει... Με τον νου σας κυκλοφόρησε το Δεκέμβρη του 2024 και έχει... Δεκέμβρη του 2024, ενός μηνού, 2 εβδομάδες. Έχει κυκλοφορήσει, πρόσφατα, Φανείς καραμέλες, βανίγιας. Εγώ πιάνω
τον αέρα που το κρυθάρι είναι την ώρα που πετάς στον αέρα που το... Hazelnut έχει λίγο άλλας, λίγο αλμύρα αυκάλι μου. Είναι σαν μια λίγο αλμυρή κρέμ μπρουλέ το πράγμα. Εγώ έτσι να λέω. Που έχει πάνω όμως και ο hazelnut. Την σοκολάτα. Η αλμυράδα είναι τζαμέ. Εγώ να έλεγα τα αλμυρά, τα αμύγδαλα, τα άλμοντς, τα... Είναι πάρα πολλά καλή προσπάθεια. Τελειωμένο ουίσκι, το αλκοόλ φαίνεται μόνο μες στο στόμα, ζεσταίνησε, σε καύκει καθόλου, που το λεμόν και κάτω δεν το νιώθεις καθόλου. Και μιλούμε για 60,8. Στην Κύπρο φτιάχνουν πάνω τα... Ναι. Ενώ Αγγλοί δεν έχουμε Angels Share, εμείς έχουμε... Ναι, έχουμε το αντίθετο. Devil's Game. Εγώ έχω να δοκιμάσω και το προηγούμενο για να είμαι ειλικρινής. Πολλά μεγάλο step up. Την άλλη φορά δείχνεις ότι μαθαίνεις, προχωράς και χτιμάς ακόμα παραπάνω το κρυθάρι, το κυπριακό και φαίνεται ότι έμεινες και πίσω, κάνεις δουλειά που είναι πάρα πολλά αξιοπρόσεκτη. Και είπαμε και τον Πάμπον ότι του χρόνου σε συνεργασία μαζί σου δεν τα καταφέραμε φέτος. Πρέπει να πάμε. Να πάει μια μπουκάλα να δοκιμαστεί. Καλό. Και ελπίζουμε ότι πρέπει να το στείλουμε γιατί είναι στα βραβεία. Είναι καλό εφόρτο. Εγώ πιστεύω ότι κάθε χρόνο και κάθε χρόνο να έχει πολύ improvement. Δεν είναι εύκολο να ξεκινήσεις κάπου καινούριο, με έναν καινούριο τρόπο με το malting να το κάνεις μόνος. Δηλαδή πραγματικά όλη τούτη η προσπάθεια είναι single-handed. Δεν έχει, οπότε πάρα πολλές οι παραμέτροι. Μα είναι τούτο που να μάθεις και το κρυθάρι μου κάθε περιοχή και την εποχή, πόσο νερό έφαγε, είναι from the scratch και εσύ ο ίδιος τα όργανα, λες ο αποστακτήρας είναι καινούριος, ώσπου να μάθεις... Όχι, ο αποστακτήρας είναι το πρόβλημα, είναι η επεξεργασία του μολ που είναι το μυστικό. Έχω ακόμα μια ερώτηση. Σκέφτησες καθόλου να κάνεις και ένα βαρέλι που κυπριακό ξύλο? Τι ξύλο? Δεν ξέρω, έχουμε κάτι σε κυπριακό δέντρο ξύλο που κακία συνήθως χρησιμοποιείται, τουλάχιστον στα κρασά. Και το ίδιο ξύλο να είναι και παίζει ρόλο, άλλον το αμερικάνικος ρης, άλλον ο ευρωπαϊκός, άλλον ο κυπριακός που να κόψεις που την Πάφων ή που κάποιο βουνό που τρόδος ή δεν ξέρω εντός πάει. Ίσως είναι μια καλή ιδέα να γίνει ένα πείραμα μαζί πάλι με το Υπουργείο. Και να δικαιώσει και μέσα σε ένα... ή κουμανταρίαν ή οτιδήποτε. Τούτα είναι του πολλού αρέσκου γιατί αλλάζει πολλό χαρακτήρων του ουίσκι του. Εγώ μιλώ για σκέτο βαρέλι. Κάτι εξπεριμέντα να το δεις. Όχι, εξπεριμέντα έχουμε. Έχουμε και τώρα δοκιμάσετε και κόψετε το εξπεριμέντα. Α, οκ, είδες. Δεν το έφερα το εξπεριμέντα, αλλά να το δοκιμάσουμε μετά. Λοιπόν, Άρη μου ευχαριστούμε πάρα πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.